Το Συμβούλιο της Επικρατείας είναι το ανώτατο διοικητικό δικαστήριο της χώρας. Το 2023 στο δικαστήριο υπηρετούσαν 169 δικαστές, εκ των οποίων το 71,5% ήταν γυναίκες. Αρμοδιότητες του: ο έλεγχος της κρατικής λειτουργίας με την εκδίκαση αιτήσεων ακυρώσεως κατά διοικητικών πράξεων, αιτήσεων αναιρέσεως αποφάσεων των τακτικών διοικητικών δικαστηρίων, ορισμένων διοικητικών διαφορών ουσίας. Στην αρμοδιότητα του Συμβουλίου της Επικρατείας υπάγεται επίσης και η καθοδήγηση της διοίκησης με την επεξεργασία σχεδίων προεδρικών διαταγμάτων. Ταυτόχρονα, οι δικαστές του Συμβουλίου της Επικρατείας συμμετέχουν σταθερά σε νομοπαρασκευαστικές επιτροπές και σε πειθαρχικά συμβούλια. Τέλος, το Συμβούλιο της Επικρατείας έχει την ευθύνη για την ορθολογική οργάνωση και την αποτελεσματική λειτουργία της διοικητικής δικαιοσύνης. Το 2023 για το Συμβούλιο της Επικρατείας ήταν έτος αλλαγών και ισχυρής διεθνούς παρουσίας. Αλλαγές στον τρόπο οργάνωσης της επιθεώρησης των δικαστών της διοικητικής δικαιοσύνης, στον τρόπο οργάνωσης της δικονομίας του και στο κτίριό του. Το 2023 ήταν έτος αναστοχασμού και έντονου εσωτερικού διαλόγου για την ανάγκη μεταρρύθμισης του τρόπου λειτουργίας του Συμβουλίου της Επικρατείας με στόχο την εκλογικευμένη κατανομή εργασίας εντός του δικαστηρίου και την επιτάχυνση της απονομής της δικαιοσύνης που αποτελεί επιτακτικό αίτημα της κοινωνίας. Το 2023 συστήθηκαν δύο ομάδες εργασίας αποτελούμενες από δικαστές του Συμβουλίου της Επικρατείας για την υποβολή σχεδίων πλαισίου κατευθύνσεων, οδηγιών και πρακτικών για την επιθεώρηση των δικαστών των τακτικών διοικητικών δικαστηρίων και του Συμβουλίου της Επικρατείας. Ο ισχυρός σεισμός που έπληξε την Αθήνα το 1999, σε συνδυασμό με την πάροδο 30 και πλέον ετών από την εγκατάσταση του Συμβουλίου της Επικρατείας στο Αρσάκιο Μέγαρο, κατέστησαν αναγκαία την πλήρη αποκατάσταση και συντήρησή του με έργα που θα ολοκληρωθούν στις αρχές του 2026 με χρηματοδότηση του Ταμείου Ανάκαμψης. Στο πλαίσιο της διεθνούς του παρουσίας, το Συμβούλιο της Επικρατείας μετήχε στη συνεδρίαση των Προέδρων των Συνταγματικών Δικαστηρίων των κρατών μελών της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Επίσης, στη Γενική Συνέλευση της Ένωσης των Ευρωπαϊκών Συμβουλίων της Επικρατείας, που έλαβε χώρα στην Νάπολη, ανέλαβε την Προεδρία της Ένωσης για τη διετία 2025-2027. Τέλος, η πρόεδρος του Συμβουλίου της Επικρατείας πραγματοποίησε επίσημη επίσκεψη στο Ομοσπονδιακό Συνταγματικό Δικαστήριο της Γερμανίας, στην Καλσρούη, μετά από πρόσκληση του Προέδρου του. Το Συμβούλιο της Επικρατείας δέχθηκε καθ' όλη τη διάρκεια του 2023 επισκέψεις, μεταξύ άλλων από τον Επίτροπο της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη Δικαιοσύνη, Didier Reynders, και από εκπροσώπους της Επιτροπής του Συμβουλίου της Ευρώπης για την αποτελεσματικότητα της δικαιοσύνης. Πραγματοποιήθηκαν επισκέψεις των δικαστών του Συμβουλίου της Επικρατείας στο Conseil d'État και στο Ανώτατο Λαϊκό Δικαστήριο της Κίνας. Κυκλοφόρησε έκθεση πεπραγμένων για το έτος 2022, η οποία μεταφράστηκε στη γαλλική και αγγλική γλώσσα. Υλοποιήθηκαν και υπογράφηκαν μνημόνια συνεργασίας. Ειδικότερα, ενεργοποιήθηκε το Μνημόνιο Συνεργασίας του Δικαστηρίου με τη Νομική Σχολή του Εθνικού και Καποδιστριακού Πανεπιστημίου Αθηνών, στο πλαίσιο του οποίου δικαστές του Συμβουλίου της Επικρατείας δίδαξαν σε προπτυχιακούς φοιτητές με γενικό θέμα το κοινωνικό κράτος δικαίου στην ομολογία του Συμβουλίου της Επικρατείας. Εισαγωγή εργαλείων τεχνητής νοημοσύνης. Το 2023 εισήχθησαν εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης με την υπογραφή Μνημονίου Συνεργασίας μεταξύ του Συμβουλίου της Επικρατείας και του Ερευνητικού Κέντρου Αθηνά, με σκοπό τη δημιουργία καινοτόμων συστημάτων και αυτοματισμών στη λειτουργία του δικαστηρίου. Διοργανώθηκε συνέδριο από το Δικαστήριο, τη Νομική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών και το National Judicial College. Συνδιοργανώθηκε η πρώτη ελληνογαλλική συνάντηση διοικητικού δικαίου από το Συμβούλιο της Επικρατείας σε συνεργασία με τη Νομική Σχολή του Πανεπιστημίου Αθηνών, το Conseil d'État και τη Νομική Σχολή του Πανεπιστημίου της Τουρ. Το 2023 πραγματοποιήθηκαν επίσης επισκέψεις μαθητών από διάφορα σχολεία αλλά και σπουδαστών της Αστυνομικής Ακαδημίας. Σε βάθος πενταετίας γίνεται εμφανές ότι κατ' έτος διεκπεραιώνονται περισσότερες υποθέσεις από αυτές που κατατίθενται και μειώνεται ο αριθμός των υποθέσεων που μεταφέρονται από το ένα έτος στο άλλο, με συνέπεια να παρουσιάζεται μια μικρή μεν αλλά σταθερή μείωση της εκκρεμότητας. Η προσπάθεια για τη δραστική μείωση της εκκρεμότητας πρέπει να συνεχιστεί αδιάλειπτα και θα συνεχιστεί. Το 2023 το Συμβούλιο της Επικρατείας εξέδωσε σημαντικές αποφάσεις. Κρίθηκε νόμιμη η προσωρινή απαγόρευση παράλληλων εξαγωγών και ενδοκοινοτικής διακίνησης για συγκεκριμένα φάρμακα, εάν ενδέχεται να υπάρχει κίνδυνος για το σταθερό, ασφαλή και ποιοτικό εφοδιασμό του πληθυσμού με τα αναγκαία φάρμακα.
Αντίθετη στις αρχές της ισότητας και της αξιοκρατίας, κρίθηκε η μη λήψη υπόψη της προϋπηρεσίας που έχουν στην ιδιωτική εκπαίδευση οι υποψήφοι για πλήρωση θέσεων στη δημόσια εκπαίδευση και παραπέμφθηκε στην Ολομέλεια για οριστική κρίση. Τα ανήλικα εγγόνια καλύπτονται από την ασφάλεια υγείας των παππούδων όταν η άσκηση της γονικής μέριμνας έχει ανατεθεί σε αυτούς. Συνταγματική κρίθηκε η ανάθεση σε ιδιώτες δικηγόρους και λογιστές της προετοιμασίας απονομής συντάξεων από τον ΙΕΦΚΑ, διότι εκκρεμεί μεγάλος αριθμός αιτημάτων απονομής σύνταξης, τα πρόσωπα αυτά είναι κατάλληλα εκπαιδευμένα, εξασφαλίζεται η εποπτεία του ΙΕΦΚΑ και δεν χάνεται στάδιο δικαστικής προστασίας. Στο πεδίο της προστασίας του περιβάλλοντος, κρίθηκε ότι δεν μπορεί να αναπτυχθεί τουριστική έκταση 300 στρεμμάτων στις κολυμπήθρες της Πάρου, εάν δεν έχει προηγηθεί επιστημονική, συστηματική μελέτη για τη συμβατότητα με το γενικότερο προστατευτικό καθεστώς της περιοχής και τον χωροταξικό σχεδιασμό. Η φορολογική αρχή δεν μπορεί, όταν διενεργεί έλεγχο, να ζητά πληροφορίες από το εξωτερικό μετά την πενταετία. Στο πλαίσιο του σταθερού διαλόγου με το Δικαστήριο της Ευρωπαϊκής Ένωσης, το Συμβούλιο της Επικρατείας διατύπωσε το έτος που πέρασε 3 προδικαστικά ερωτήματα. Για μια ακόμα χρονιά, το Συμβούλιο της Επικρατείας κλήθηκε, μέσω της νομολογίας του, να προβεί στις αναγκαίες λεπτές σταθμίσεις μεταξύ των συνταγματικών ατομικών δικαιωμάτων των πολιτών και του δημοσίου συμφέροντος. Το Συμβούλιο της Επικρατείας συνεχίζει να εργάζεται στο πλαίσιο της συνταγματικής του αποστολής για την παροχή αποτελεσματικής δικαστικής προστασίας σε όλους.